and all the time. Παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Πανάγος Games. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys, αλλά τουρνουά. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, κάντε ένα like και μια εγγραφή για να με βοηθήσετε να φτάσουμε στους 100 εγγραφημένους. Και πάμε να παίξουμε. Γενικά έχω να παίξω πολύ καιρό Stumble Guys. Πάρα πολύ καιρό, πάνω από 5-6 μήνες. Και παραπάνω δηλαδή. Και θα παίξουμε τουρνουά, τέλος πάντων Legendary Block Dash, που είναι και το αγαπημένο μου, μπορώ να σας πω την αλήθεια. Για να δούμε πώς θα παίξω στο πρώτο μας παιχνίδι. Για να δούμε. Εδώ ξεκινάμε. Ελπίζω να μην λαγκάρω πολύ. Όπα, κολλάω. Για να δω. Τώρα έχω ξεχάσει και τα κουμπιά, να πάμε. Συνεχίζουμε. Για να δούμε αν θα βγάλουμε κανέναν. Πάτε εσύ. Άντε γεια. Πάμε. Επόμενος. Άλλος ένας. Πάει. Εντάξει, γενικά νομίζω λίγο ποτάκια είναι αυτά. Πάμε. Πάει. Ωραία, λοιπόν. Παίζουμε. Εδώ θα βγει κόμπλεξ. Πάμε. Μπουμ. Πρώτη την έφτασαν στη μάπα τους. Έλα, θα βγουν τόσοι τώρα. Πάει. Ωραία. Πάμε στον επόμενο γύρο. Πάμε. Γύρος 2. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Μετά από πολύ καιρό. Για να δούμε. Πάμε να βγάλουμε κόμπλεξ. Μόνο μην μας φάει εμάς. Κόμπλεξ. Αυτός λογικά έρχεται. Οκ. Καλύτερα. Ωραία. Μπουμ. Πάρτο. Συνεχίζουμε. Καλό φίλο. Έλα, ανέβει κανείς. Πάρτο. Όχι. Πάμε. Συνεχίζουμε. Θα βγάλουμε άλλον. Εγώ άλλος ένας που κρατάει καλίτσα. Πάει. Όχι. Άρα. Μοιράζει. Εδώ. Πάρτο. Ωραία. Ωραία. Πάμε στον τελικό. Τελικός γύρος. Πάμε να δούμε. Για να δούμε πώς θα πάει ο τελικός. Εγώ ποντάρω 30 τζέμες για τον νικητή. Έχουμε εξασφαλίσει ήδη τα τζέμ μας. Πάμε να βγάλουμε τον εξωγήινο. Όποιον βρούμε, ελεύθερο γενικά. Τσουπ. Πάρτο. Πάει ο εξωγήινος. Τον βρήκα τέλεια. Πάει. Έλα. Εσύ επόμενος. Πάρτο. Άρα έχεις πει αυτός. Δεν πειράζει. Πάμε. Τους έχουμε. Πάρτο. Πάει. Nice. Μη με πάρει αγκαλίτσα τώρα. Πάει. Μπουμ. Έλα. Καμία περίπτωση δεν θέλουμε αγκαλίτσα. Όχι. Πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Πάμε να δούμε πώς θα τους ξεσκίσουμε ή πώς θα με ξεσκίσουνε. Πάμε. Τώρα λογικά θα είναι πιο καλή. Όπα το ίντερνετ. Όπα ρε. Μου κάνεις τέτοια. Πάρε. Εδώ είναι σε αυτό. Να φύγω. Όχι. Ωραία φίλε. Τι ήταν αυτό. Μπουμ. Κάτσε γιατί υπάρχουν καλοί τώρα. Ωραία φίλε. Πολύ τρέχον. Λάθος σου μότρε. Τα παιδιά έχω να παίξω καιρό. Πάρε. Έλα ούτε ένας τζαμ. Πάμε. Ήρεμα παιδιά. Ναι. Το κλάτσαρα. Ωραία. Όχι. Τσουπ. Πάρτο. Ναι. Πάει πρώτος γύρος. Πάμε στο δεύτερο γύρο. Ωραία. Και επίσης κάπου εδώ να σας θυμίσω να κάνετε όλοι ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με βοηθήσετε να φτάσουμε στους 100 εγγραφημένους, αλλά και να συνεχίσω να κάνω και άλλα βιντεάκια.
Πάμε να δούμε. Ωραία φάση εσύ. Yeah, boy. Μποτάκι ήταν αυτή. Πάμε. Και εσύ έφυγες. Όχι. Τι καλά ρε. Τόσο μπανάνας είναι ο καλός. Όχι ρε. Ο Μπάγκαρ και δεν έκανε το jump. Δεν θα το βάλω. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Μην το κάνει αυτό. Όχι, όχι. Τι έγινε ρε. Τι έγινε ρε. 2,000 years later. Μπήκαμε στο τρίτο game. Στον πρώτο γύρο. Πάμε να δούμε πώς θα πάει αυτό. Ελπίζω να μην μου κολλάει τώρα. Όλο τζάμπα. Χάσαμε πριν. Τους είχαμε όλους. Κάτσε εδώ γιατί τώρα υπάρχουν και μερικοί καλοί. Προφανώς. Δεν να τους πάει και την έφαγε. Όχι, δεν πήγε κανείς ρε. Πού να με βοηθήσει. Τέλος πάντων. Κάτσε εδώ να φάμε. Πουμ. Το έφαγες. Γενικά το τηλεχειριστήριο είναι το καλύτερο μπορώ να σας πω σε μικρές αποστάσεις. Να, η VT με πέτυχε τώρα. Πάλι λίγο να με βγάλει κόμπλεξ. Εντάξει, εγώ πάλι καλά το έχω μαξάρει. Πάμε. Εσύ εδώ είσαι ωραία. Πάει ο καλός, αυτός δεν ήταν καλός. Δεν πειράζει. Εσύ εδώ. Κάτσε λίγο ακόμα. Μπουμ. Έφυγες. Και νικήσαμε. Πάμε στα ημετελικά. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Το ping λίγο σκοτωμένο. Οκ. Πάμε να βγάλουμε κανένα παίχτη. Έφυγες. Πάει. Μην με βγάλει το ίντερνετ τώρα γιατί το πολύ κόμπλεξ σε βγάζει το ίντερνετ μετά. Τι έκαναμε. Οκ. Don't worry. Πάμε. Εσύ έφυγες. Αχ, ρε. Γενικά αυτό το skin τώρα εγώ το κουνέλι της το καλό είναι. Το έβαλα πάρα πολύ. Το θέλω βασικά πάρα πολύ. Έφυγε αυτός. Εντάξει, περάσαμε. Ωραία. Τελικός γύρος. Για να κερδίσουμε και τα 30 τζεμάκια profit. Κέρδος δηλαδή. Δίνουμε 20. Άμα φτάσουμε στο τελικό τα εξασφαλίσουμε. Και άμα κερδίσουμε κιόλας και παίρνουμε και συν 30 κέρδος. Γιατί αυτός είναι ο καλός της υπόθεσης, καταλαβαίνω. Ο οποίος δεν θα υπάρχει σύντομα, όχι. Δεν θα βγω τόσο εύκολα, φίλε μου. Όχι, κόλλησα. Καλά, έχει καλά τερματισμένο τα έχει. Πάρ' το. Το έφαγε στη μούρη. Κάτσε να μας πετύχει. Τον έβγαλα. Πάει. Πάει ο καλός. Κάτσε μην μας φάει τώρα ο δεινοσαυράκος. Γιατί ο μόνος καλός φαίνεται. Όχι. Ωραία. Το ντότζαρε. Οκ. Δεν πειράζει. Όταν αρχίσουν και βγαίνουν τα καλά τα εμπόδια. Ιδέα, το κατάφερα. Τσου. Έχει πέσει λίγο tryhard τώρα. Για όσους δεν έχουν καταλάβει. Ωραία. Τσου. Το έκανε ο τσάκαρος. Τι έκανε εδώ. Ωραία. Τι γίνεται, όχι. Ρε φίλε, δεν το πιστεύω, αυτό είναι το κάρμα. Αυτό είναι το κάρμα. Λοιπόν, δεν το πιστεύω ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Και έπαιξα τόσο καλά ρε. Δεν πειράζει. Πάμε στο τελευταίο παιχνίδι μας. Μπαίνουμε στο τέταρτο και τελευταίο game για σήμερα. Πάμε να δούμε πώς θα πάει και ελπίζω να νικήσουμε, διότι τις άλλες δύο φορές που φτάσαμε στο τελικό νομίζω αδικηθήκαμε.
Πάμε να δούμε. Μπήκαμε. Κολλάω πάρα πολύ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τελευταίο game, πρώτος γύρος. Για να δούμε πώς θα πάει. Μέχρι στιγμής έχουν βγει τόσοι παίχτες. Και κάπου εδώ. Ναι! Τι λέει ρε, τι τύχη ήταν αυτή. Δεύτερος γύρος, δηλαδή είμαι τελικά. Κολλάω πάλι. 180 ping λέει. Δεν κολλάω καν σαν 180 ping, πάλι καλά. Εντάξει, είναι το θέμα συνήθειας. Δεν έχω πολύ καλή το ίντερνετ εδώ. Οκ. Λογικά δεν θα κερδίσουμε με τέτοιο ίντερνετ. Κολλάω πάρα πολύ άσχημα. Ωραία. Πάμε εδώ. Δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Ρίχνω στο άσκ. Τι λέει ρε. Παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα ήθελα να κάνετε ένα like και μια εγγραφή για να βοηθήσετε το κανάλι μου να φτάσει στους 100 εγγραφημένους. Και bye!